Καλημέρα κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο της σειράς του STP. Την προηγούμενη φορά, όπως είδατε, ακτινολογήσαμε αυτούς τους τροχούς, οπότε είναι πλέον έτοιμοι για την επόμενη φάση που σας είχα πει και τότε. Και σήμερα είναι η επόμενη φάση. Όπου μεταξύ αυτών θα προχωρήσουμε και σε άλλα πράγματα όπως βλέπετε εδώ. Ας ξεκινήσουμε όμως με το τιμόνι και τις εκκρεμότητες που είχαμε, που ήταν το shifter και το πώς θα μπει πάνω στη μανέτα. Αρχικά, για σημάνω shifter συνδυασμό με αυτό το Hope Tech φρένο, υπάρχει αυτό εδώ το mount, αυτή η επιλογή. Και υπάρχει και αυτή εδώ η πιο minimal επιλογή που και αυτό λέω ότι είναι mount. Αλλά αποτελείται από τη βίδα και το παξιμάτι του τετράγωνου που πήρα την άλλη φορά. Ωστόσο, δεν χρειαζόμουν τίποτα από αυτά τα δύο για αυτό το συνδυασμό. Το μόνο που χρειαζόταν ήταν μια τέτοια αρενόβιδα. Γιατί αυτή η μανέτα είναι το τελευταίο μοντέλο της Hope, των Tech αυτοβρένων αυτών. Και το παξιμάδι αυτό το έχει κατά κάποιο τρόπο ενσωματωμένο μέσα στη βάση της μανέτας. Γιατί έχουν δημιουργήσει μέσα εκεί το σπήρωμα, οπότε το παξιμάδι περισσεύει. Αυτή εδώ η βίδα έρχεται από την έξω μεριά, περνάει μέσα και πιάνει και βιδώνει πάνω εκεί. Που εδώ μέσα κανονικά θα έμπαινε το τετράγωνο παξιμάδι από εκεί, αλλά οι βόλτες είναι ενσωματωμένες πάνω στη βάση. Επομένως, αυτό το τετράγωνο παξιμάδι δεν χρειάζεται πλέον. Άρα, αυτή εδώ η βάση που έκανε 18 ευρώ και αυτή η βίδα με το τετράγωνο παξιμάδι που έκανε 3 ευρώ. Ήταν χωρίς λόγο. Τα πήρα χωρίς κανένα απολύτως λόγο, επειδή δεν το έψαξα αρκετά. Τώρα όμως από το λάθος αυτό έμαθα και ελπίζω από το δικό μου λάθος να μάθατε κι εσείς, σε περίπτωση που χρειαστεί ποτέ κάτι τέτοιο σε εσάς. Οπότε ας το βάλουμε πάλι πίσω. Και σχετικά με το σφίξιμο, στο προηγούμενο βίντεο που ασχοληθήκαμε με το τιμόνι, με την προεργασία του, είπα ότι σφίγγω τελείως στη μία μεριά και όσο πάρει η άλλη. Αυτό είναι σωστό σε κάποιες μανέτες που ο κατασκευαστής το λέει να γίνεται έτσι, αλλά σε κάποιες άλλες ο κατασκευαστής συνιστά να είναι και από τις δύο μεριές και πάνω και κάτω, δηλαδή η απόσταση ίδια. Οπότε πρέπει να σφίγγει σιγά σιγά μία τη μία την άλλη, μέχρι να σφίξουν και οι δύο και οι αποστάσεις να είναι ίδιες. Παρ' όλα αυτά, από τη δική μου πείρα, σε όλα μου τα φρένα σφίγγω τελείως τη μία και μετά όσο πάρει η άλλη. Γιατί σφίγγοντας και τις δύο, μου έχει συμβεί στο παρελθόν ένα ατύχημα. Αυτό εδώ συνολικά θα ήταν το πίσω μέρος. Αυτό εδώ δεν είναι το μέρος, αλλά έκανα αυτό που συνιστούσε ο κατασκευαστής και το έσφιξα ίδια για τις δύο μεριές και πάνω και κάτω. Και κάπου εκεί που έσφυγα έγινε αυτό. RIP. Οπότε από εκείνη τη στιγμή και μετά σφίγγω τελείως στη μία μεριά και μετά όσο πάρει η άλλη. Βέβαια μπορεί αυτό, όχι μπορεί, σίγουρα ήταν δικό μου λάθος, μάλλον έσφιξα λίγο παραπάνω από ό,τι έπρεπε και κόπηκε στη μέση. Ωστόσο, κάποια φρένα καλό θα είναι να σφίγγουν όπως συνιστά ο κατασκευαστής ανεξαρτήτως. Και κάτι ακόμα που είχα πει και πιο παλιά, από τη δύναμη που λέει ότι πρέπει να σφίξει, αν ας πούμε λέει ότι θέλει 5 νιουτόμετρα, καλό είναι να το σφίγγουμε 1 νιουτόμετρο λιγότερο, σε περίπτωση που υπάρξει πτώση να μπορεί να στρίψει και να μην σπάσει. Γιατί άμα είναι τέρμα σφιγμένο μπορεί να μην στρίψει και όλη η δύναμη που θα φάει να δημιουργήσει σπάσιμο και όχι στρίψιμο. Οπότε, ναι, καταλάβατε τι θέλω να πω. Και το επόμενο κομμάτι του τιμονιού, που αρκετοί από εσάς μου σχολιάσετε στο προηγούμενο βίντεο που το σύσαμε, είναι σχετικά με τα γκριπάκια. Και για ποιο λόγο το σημείο που σφίγγει το έβαλα την έξω μεριά, ενώ κανονικά μπαίνει από τη μέσα. Αυτά τα γκριπάκια, τα foam grips, τείνουν να σκίζονται στην άκρη όταν ακουμπάνε στο έδαφος, ας πούμε, όταν αφήνει το ποδήλατο ή μπορεί να σκιστούν κάπου να βρούνε. Τείνουν να ξεκινάει η σχισμή από την άκρη και να πλησιάζει προς τα μέσα με αποτέλεσμα να τα διαλύει. RIP και αυτά. Οπότε για να το προτρέψω αυτό, βάζω την μεριά που σφίγγει απ' έξω για περισσότερη προστασία. Αυτό είναι απλά κάτι που κάνω εγώ, προσωπική επιλογή. Και με αυτό ολοκληρώνουμε τα του τιμονιού. Αλλά πριν το αφήσουμε, θέλω να προσθέσω τους αντάπτορες στις δαγκάνες, που πολλοί τους βάζουν πρώτα στο πλαίσιο και μετά βιδώνουν πάνω σε εκείνους τις δαγκάνες, αλλά εγώ το κάνω από τώρα έτσι. A few moments later, ο αντάπτορας μπήκε. 203. Είναι σίγουρα 100% overkill 203 για το συγκεκριμένο ποδήλατο και θα καταλάβετε γιατί σε ένα μελλοντικό βίντεο, γιατί θα δείτε στο επόμενο βίντεο. Στο μεταξύ το τιμόνι απλά είναι έτοιμο και θα περιμένει μερικές μέρες μέχρι να μπει πάνω στο ποδήλατο. Οπότε πάει στην άκρη αυτό και συνεχίζουμε με το επόμενο κομμάτι. Το οποίο επόμενο κομμάτι είναι πεταλιέρα και πετάλ. Αυτά τα υπερεπικά πετάλ που πραγματικά βλέποντας τα ντρέπεσαι να πατήσεις επάνω του στην κυριολεξία. Shimano SLX πεταλιέρα, Hope γκρανάζι, Nuke Proof Horizon πετάλ. Πάει γι' αυτό, έτοιμο για αυτό το πακετάκι. Θα πάει να κάνει παρέα στο τιμόνι. Και το επόμενο βήμα φυσικά είναι να προχωρήσουμε λίγο τους τροχούς. Και όταν λέω συνεχίσουμε, εννοώ να βάλουμε λάστιχα. Αλλά όπως βλέπετε δεν υπάρχει rim tape εδώ πέρα. Και επειδή δεν έχω αυτή τη στιγμή διαθέσιμη μια κανονική rim tape, θα σχεδιάσουμε DIY time. Κλασικά παραδοσιακά χαρτοτενία. Και θα το περάσουμε
2-3 στροφές για να είμαστε σίγουροι. Φυσικά η χαρτοτενία δεν είναι η καλύτερη λύση για ένα ποτέ 3.000 ευρώ, αλλά όπως είπα δεν βρήκα τέλος πάντων άμεσα και όταν τα παράγγειλα τα πράγματα δεν το είχα στο μυαλό μου. Οπότε μέχρι να πάρουμε την κανονική βάζω χαρτοτενία. Η χαρτοτενία είναι η καλύτερη λύση σχέση με οποιαδήποτε άλλη ταινία, διότι είναι η μόνη που όταν βγει δεν αφήνει κόλλες και αυτό κάνει πολύ πιο εύκολη τη διαδικασία τοποθέτησης της καινούριας. Οπότε για την ώρα θα μείνει έτσι μέχρι να πάρουμε καινούρια και συνεχίζουμε στο λάστιχο. Αφού πρώτα δημιουργήσουμε μία τρύπα για τη βαλβίδα. Εύκολο. Και τώρα που βάζω τα λάστιχα είναι ευκαιρία να πω για ακόμα μία φορά ότι ο αέρας που θα χρησιμοποιήσεις, που θα βάλεις μέσα στο λάστιχο, αρχικά όλα τα λάστιχα να γράφουν πάνω πόση πίεση αντέχουν, από πόσο μέχρι πόσο. Φυσικά το καλύτερο είναι κάπως ενδιάμεσο, αλλά επίσης εξαρτάται και από το τι ακριβώς τι χρήση θες να κάνεις. Για παράδειγμα, όσοι κάνουν BMX, flat τουλάχιστον ή street, τα λάστιχα τους είναι τέρμα φουσκωμένα, σε αντίθεση με αυτούς που κάνουν 26 trial που έχουν χαμηλότερη πίεση στα λάστιχα. Σε κάθε περίπτωση, σε αυτό το ποδήλατο, επειδή θα είναι κυρίως για χώμα, θα βάλω γύρω στα 40 psi. Και η φορά με την οποία θα τα βάλουμε πάνω στο ποδήλατο και αυτή αναγράφεται πάνω κάπου. Γράφει rotation και σου έχει δύο βελάκια. Και όσον αφορά τη σαμπρέλα, καλό είναι να φουσκώνεται λίγο στην αρχή για να πάρει μια αρχική φόρμα. Γενικά, σε αυτό το σημείο που πάει να κλείσει το λάστιχο, μπορεί να είναι λίγο πιο δύσκολο. Θέλει λίγο περισσότερη πίεση με τα χέρια ή αν φτάσει σε σημείο που δεν μπορείτε, πάντα θα υπάρχει και το κατάλληλο εργαλείο. Τι κάνεις εκεί? Τι κάνεις εκεί? Θες να δεις πώς γίνεται? Πήρες και σκηνό για ποδήλατο? Τι? Έλα, έχουμε γύρισμα τώρα, πήγαινε να παίξεις. Πήγε τελείως στο λάστιχο, επειδή ήταν καινούργιο ήταν λίγο πιο ζώρικο, αλλά όλα καλά. Και τελικό φούσκωμα. Και ο πρώτος τροχός είναι πανέτοιμος. Το μόνο που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι ένα copy-paste για να φτιάξει πιο υπόλοιπους. Copy-paste. Έτοιμες, πανέτοιμες και οι δύο. Και μια τελευταία πινελιά, δεν είναι ακριβώς κόκκινο, αλλά whatever, ταιριάζει με το overall look. Στα δικά μου ποδήλατα δεν βάζω βαλβίδες, δεν ξέρω γιατί, δεν μ' αρέσει. Παρ' όλα αυτά, εδώ πέρα ας βάλουμε αυτές και κάπως έτσι φτάσαμε στο συμπέρασμα και αυτών των δύο τροχών. Οπότε αυτός είναι σίγουρα πανέτοιμος, αλλά εδώ έχουμε να βάλουμε και κάτι ακόμα. Κασέτα. Αυτό είναι μεγάλο. That's what she said. Και τώρα όμως θέλει λίγη προσοχή να ευθυγραμμιστούν τα πάντα και να μην σκορπίσουν τα γρανάζια. Το έχω. Ναι, μπήκε. That's what she said. Κομπλέ, μπήκε, αλλά τώρα θέλει σφίξιμο με το εργαλείο. Ωραία, πήρε ήταν με το εργαλείο αυτό. Αλλά τώρα λέει πάνω ότι θέλει σφίξιμο 40 νιουτόμετρα. Για να το πετύχουμε αυτό χρειαζόμαστε τα εργαλεία βαρέων βαρών. Και έχουμε και τον έξτρα εξολικία που είναι για παξιμάδι, που είναι σαν παξιμάδι μάλλον και θέλει καρυδάκι και όλα αυτά. Και έχουμε ρυθμίσει το δυναμόκλητο σε 40 νιουτόμετρα, νομίζω, ναι. Οπότε για να δούμε. Έγινε. Αυτό το κλακ θέλαμε να ακούσουμε, το ακούσαμε. Δεν θέλει παραπάνω γιατί σίγουρα μπορεί να έχουμε πρόβλημα. Οπότε σφίχθηκε και η κασέτα, αυτός ο ήχος. Και ο τροχός είναι πανέτοιμος. Πάει να κάνει παρέα στον μπροστινό τροχό, το τιμόνι και την πεταλιέρα. Και έχουμε τροχούς έτοιμους, πεταλιέρα έτοιμη, τιμόνι έτοιμο και φυσικά στη συνέχεια έχουμε τα του πλαισίου. Δηλαδή εννοείται θα βαφτεί, δεν θα το βάλουμε έτσι γιατί εδώ πέρα έχει κολλήσει που φαίνονται. Όχι. Αλλά πριν βαφτεί πρέπει να σχεδιάσω το Giant εδώ, το Giant πίσω και πρέπει να τα σχεδιάσω στον υπολογιστή πριν βαφτεί γιατί μετά δεν θα μπορώ να έχω κάποιο προσχέδιο. Οπότε πρέπει να τα σχεδιάσω και συνέχεια αφού κόψω τα αυτοκόλλητα θα το πάμε για βάψιμο. Το χρώμα είναι έκπληξη. Οπότε στο επόμενο βίντεο θα συνεχίσουμε με τα γραφικά και το βάψιμο του πλαισίου. Και σχετικά με όλες τις ερωτήσεις περί βαψίματος, αν το σπρέι είναι καλό, ποιο τρόπο χρησιμοποιώ εγώ για το βάψιμο. Δεν χρησιμοποιώ σπρέι, τα βάφω με πιστόλι. Αλλά τη διαδικασία αναλυτικά
θα σας δείξω στο επόμενο βίντεο αυτής της σειράς. Μέχρι τότε, ελπίζω να σας άρεσε το σημερινό βίντεο, να αποκομίσατε κάτι και από αυτά που κάναμε σήμερα και εννοείται θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Καλό απόγευμα.